Ένα χειρουργικό ταξίδι στις απόκρημνες φωνές της γλώσσας πριν την εκπαραθύρωσή τους από τα μελανοδοχεία της ψυχής. Σε αυτή τη μαύρη του πολέμου σαρακοστή υπάρχει και ένα σήμαντρο στο μαυροπίνακα του υπολογιστή που πρέπει να μας αθωώσει μαθαίνοντάς μας πολλαπλασιασμό, μετρώντας τις παιδικές ψυχές στον ουρανό των πολέμων μας. Ξέρεις πόσα δάκρυα χάθηκαν στη μετάφραση του εγώ, στην παράφραση του ενώ, σαν τους ήρωες κι αυτά μπέρδεψαν τα κεφαλαία με τα κεφάλαια και την περικεφαλαία. Μπέρδεψαν τους κύκλους με τετράγωνα, χέρσα κορμιά με άγωνα και το στασίδι πήραν για άμβονα. Τα έργα του Παναγιώτη Τανιμανίδη θα εκτίθενται μέχρι το Σεπτέμβριο στο Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου Αλήμου.